Τράβητα το θυμόμαστε. Σιγά. Πότε είναι το πάρτι? 16. Μετά της Παναγιάς. Ναι. Είσαι σοβαρή. Είμαστε. Εν τω μεταξύ έχουμε κι άλλα πάρτι. Εγώ σας γράφω. Γεια σου, καλά Γιώργη. Δεν πάω πουθενά. Εμένα με υπολογίζετε σε τίποτα, σας το λέω από τώρα. Εγώ τι. Ναι, σας το λέω και εσένα και του Λαχανά με υπολογίζετε. Θα πάω στην Όλυμπο να μείνω κανένα μήνα στα αρχίδια αυτό το πέρα και που κάθομαι τι κάνω. Μανιά. Καπετάνι, εδώ είναι η βυσινάδα σου. Πες τίποτα ρε του Μαρτινά που φεύγει. Εγώ την παρέα τραβήξει. Στραβώ. Την παρέα δεν θα τραβήξει. Αντώνη. Αφού δεν επιτρέπεται ρε μαλάκα. Ρε χαμένε γιατρέ. Ρε γιατροί γίνηκατε όλοι ρε. Καρδιολόγοι σπεσιαλίστες. Εγώ δεν ξαναπάω στο Βούγρι. Άστο, μην είσαι μαλάκα. Άστο που σου λέω. Άστο που σου λέω μαλάκα. Ήρθε η ευγενία. Εγώ δεν ξαναπάω στο Βούγρι. Εγώ θα έρχομαι στο Μάριο των Μαστρολέων. Θα μου κάνει εξετάσεις. 55 χρόνια μαλάκας. Η ξαδέρφη μου, 55 χρόνια μαλάκας, βαρετιστικά. η ξαδέρφη μου πήρε γιατρό. Δεν πήρε Μαρκόνι, ούτε... Τι μαλάκας είναι αυτός ο άνθρωπος. Μανιαλό θα βάλει ρε. Τι Μαρτινά ποτέ. Μαλάκα. Όχι. Δεν του πρίξες μαλάκα. Αυτό είναι του ξένου άνθρωπου, του παιδιού είναι του λυριστή. Όχι ρε. Δεν του λύριστε. Τι ξέρει παιδιού λέει. Τι είναι αυτό ρε που πέσαμε. Ξανακάτω, ξανακάτω. Έλα ρε. Όλο το καλοκαίρι θα είμαστε εδώ. Ξανακάτω αυτό, ξανακάτω. Μπράβο. Μόνο το καλοκαίρι γυρώνοντας από το φίλι έγινε. Δεν μου το έχεις πει. Γυρώνοντας από το βιβλίο. Άσο αυτό. Έλα κάτω και του Μαντινάου ρε. Να το στείλουμε στην Αυστραλία, έλα κάτω και του Μαντινάου. Φίληξε τον. Να το στείλουμε στην Αυστραλία, έλα. Είμαστε καλοί. Βλέπεις λοιπόν. Μπράβο.